τι σε βοήθησε να ξεπεράσεις το πρώτο σοκ του ότι κάτι συνέβη στην υγεία σου Ναι. και τον αντίκτυπο που είχε στη λειτουργικότητά σου? Καταρχήν ο εαυτός μου, και δεν είναι εγωιστικό, ενώ το ένστικτο αυτοσυντήρησης, αυτό το κλισέ που λέμε ότι ο άνθρωπος έχει δυνάμεις που δεν τις φαντάζεται, ισχύει τελικά. Και στη συνέχεια πήρα βοήθεια πέρα από τους δικούς μου ανθρώπους, την Άννα και τους κοντινούς, και από όλο τον κόσμο. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο σε τέτοιες περιπτώσεις ο περίγυρος, να έχεις την αίσθηση ότι γύρω σου βρίσκονται άνθρωποι που θα σε βοηθήσουν. Το έχεις ανάγκη. Να σε στηρίξουν. Ναι, Και ναι. από τη δική σου την θετική έτσι, οπτική στη ζωή, σίγουρα αυτό ήρθε σαν διδυμάκι και Ναι, πολύ σημαντικό. έδωσε.